έτσι δεν είναι? Κύριε Μαγκανάρη, ναι. Έτσι είναι, κυρία Σπυρίδη. Σας ευχαριστώ πολύ καταρχήν για την πρόσκληση. Να σας καλησπερίσω και εσάς και τους ακροατές σας. Και εμείς που σας καλωσορίζουμε εδώ στο ραδιόφωνο, στο στούντιο του ραδιοφώνου του Α, να πούμε δύο κουβέντες για το Δήμο Γαλατσίου και για τη δική σας πρόταση. Ο Δήμος Γαλατσίου αντιμετωπίζει μια σειρά από προβλήματα τα τελευταία χρόνια εξαιτίας της ανεπάρκειας του σημερινού Δημάρχου να μπορέσει να τα αντιμετωπίσει και να τα λύσει. Τα προβλήματα πράγματι, όπως και σε άλλους Δήμους, έτσι και στο Δήμο Γαλατσίου, έχουν σωρευτεί. Είναι προβλήματα τα οποία είχαν να κάνουν και με την υποχρηματοδότηση της τοπικής αυτοδιοίκησης τα τελευταία χρόνια, αλλά και με τις λογικές οι οποίες επικράτησαν, που αφαίρεσαν και υπηρεσίες από τους Δήμους εξαιτίας των μνημονιακών πολιτικών, αλλά κυρίως και προσωπικό. Βέβαια, για το θέμα του προσωπικού, επανειλημμένα έχω πει και στους δημότες, επαναλαμβάνω και σήμερα από το ραδιόφωνο σας, ότι τεράστιες ευθύνες έχει και ο κύριος Τσίρος, ο οποίος τα προηγούμενα χρόνια δεν επέλεξε να καλύψει τις κενές. Δεν επέλεξε να καλύψει τις κενές οργανικές θέσεις με μόνιμο προσωπικό, περιορίστηκε και στις προσλήψεις με συμβάσεις. Και τώρα πλέον που τα δικαστήρια διώχνουν τους συγκεκριμένους υπαλλήλους, δυστυχώς οι υπηρεσίες του Δήμου μένουν χωρίς προσωπικό και κυρίως υπηρεσίες που έχουν να κάνουν με τις κοινωνικές δομές. Και αυτό ίσως είναι το μεγαλύτερο πρόβλημα. Για να καταλάβουν και οι ακροατές μας, ανάμεσά τους πιθανότατα να είναι και πολίτες του Γαλατσίου, δημότες του Γαλατσίου, αναφέρεστε σε ένα πρόβλημα που έχει προκύψει σε πάρα πολλούς Δήμους. Ότι μετά από τα μνημόνια, μετά τις μεγάλες δραστικές περικοπές στους προϋπολογισμούς των Δήμων, είχαμε και ένα θέμα σε ό,τι αφορά στους υπαλλήλους που εργάζονται σε διάφορους τομείς. Έχουμε κατάργηση υπηρεσιών όπως είναι η Δημοτική Αστυνομία, όπως είναι οι σχολικοί φύλακες, και θέσεις λοιπόν οι οποίες χάθηκαν εκεί, αλλά και ταυτόχρονα οι υπάλληλοι οι οποίοι δούλευαν με συμβάσεις, δυστυχώς λόγω των αποφάσεων των δικαστηρίων δεν μπόρεσαν να παραμείνουν στις θέσεις, με αποτέλεσμα λοιπόν οι υπηρεσίες να υπολειτουργούν. Και βέβαια γίνεται μια προσπάθεια τώρα να καλυφθούν οι ανάγκες αυτές μέσα από τη ΣΚΙΝΣΕΠ. Εμείς καταλογίζουμε ευθύνες στην απερχόμενη διοίκηση, γιατί υπήρχαν κενές οργανικές θέσεις οι οποίες δεν καλύφθηκαν μέχρι το 2011 όπως όφιλε να το κάνει ο επερχόμενος Δήμαρχος. Και για ποιο λόγο δεν το έκανε ο Δήμαρχος, έχετε μια εξήγηση? Ακριβώς αυτό λέμε και στους πολίτες, ότι προσπάθησε να ικανοποιήσει πελατειακές σχέσεις, να προσλαμβάνει υπαλλήλους με συμβάσεις προκειμένου να τους διατηρεί ως ομήρους. Και δεν το έκανε μόνο ο Δήμαρχος Γαλατσίου, αλλά δυστυχώς το έχουν κάνει και πάρα πολλοί δήμαρχοι σε ολόκληρη την Ελλάδα αυτό. Μάλιστα. Επομένως, είναι ένα από τα ζητήματα για τα οποία εγκαλείτε τον Δήμαρχο. Θέλω να μου πείτε λίγο για το δικό σας πρόγραμμα. Έχετε αναφέρει, διάβασα την ανακοίνωση με την οποία εσείς είχατε θέσει την υποψηφιότητά σας, ανακοινώσατε ότι θα κατέβετε ως υποψήφιος δήμαρχος του Γαλάτζη, ότι έχετε ως στόχο να υλοποιήσετε ένα ρεαλιστικό σχέδιο. Ένα ρεαλιστικό. Ποιο είναι αυτό το ρεαλιστικό σχέδιο? Κυρία Σπυρίδη, λέμε στους δημότες μας όλη αυτή την περίοδο, και να σας πω εδώ ότι ερχόμαστε σε επαφή με τους δημότες μας μέσα από ανοιχτές ομιλίες. Είμαστε ο μόνος συνδυασμός ο οποίος κάνει αυτή την προεκλογική εκστρατεία, ακριβώς γιατί δεν έχει να φοβηθεί απολύτως τίποτα. Δεν έχουμε κανένα πρόβλημα να έρθουμε σε επαφή με τους δημότες, γιατί και τους δημότες εκπροσωπήσαμε και τους δημότες εκπροσωπούμε και θα εκπροσωπούμε και στο μέλλον. Εμείς δεν συμμετέχουμε σε αυτές τις αυτοδιοικητικές εκλογές με μόνο στόχο, όπως κάνουν άλλοι συνδυασμοί, να αντικαταστήσουμε το πρόσωπο του Δημάρχου. Εμείς θέλουμε να αλλάξουν οι πολιτικές και γι' αυτό κατεβαίνουμε με συγκεκριμένο πρόγραμμα. Και το λέω αυτό γιατί υπάρχουν συνδυασμοί στο Γαλάτσι που πολιτεύονται, οι οποίοι μέχρι και σήμερα, 4-5 μέρες πριν από τις εκλογές, δεν έχουν καταθέσει πρόγραμμα. Το δικό σας πρόγραμμα, επειδή συζητάμε όλο αυτό το διάστημα και εμείς εδώ για την τοπική αυτοδιοίκηση, να πω το εξής, ότι ο Δήμαρχος σε κάθε περιοχή δεν έρχεται ούτε για να πει αν η χώρα θα συνεχίσει στο ευρώ ή θα πάει στη δραχμή, ούτε για να πει αν θα συμφωνήσει με το μνημόνιο και θα διαγράψει το χρέος. Έρχεται να διαχειριστεί προβλήματα της καθημερινότητας. Αυτά δηλαδή που κάνουν τη ζωή μας είτε πιο εύκολη είτε πιο δύσκολη. Ακριβώς. Σε αυτούς τους τομείς τι έχετε να προτείνετε? Ακριβώς λοιπόν. Και εμείς καθαριότητα, κυκλοφοριακό, όλα αυτά. Θα αναλύσω. Έχουμε 3 άξονες λοιπόν στο πρόγραμμά μας, 3 βασικοί άξονες. Ο πρώτος άξονας έχει να κάνει με την κοινωνική πολιτική. Μιλάμε για κοινωνική πολιτική και όχι επιδοματική πολιτική, που σημαίνει για μας διεύρυνση των κοινωνικών δομών, όπως είναι των παιδικών σταθμών, όπως είναι των κέντρων ανοιχτής προστασίας ηλικιωμένων, όπως είναι των στεκιών νεολαίας. Μιλάμε για δημιουργία ενός γραφείου υποδοχής πολιτών με επικεφαλή στο συμπαραστάτη του Δημότη και της επιχείρησης, μια θέση που ο απερχόμενος Δήμαρχος δεν την
κάλυψε, έτσι ώστε να μπορεί να ενημερώνει υπεύθυνα τους πολίτες για οποιαδήποτε ζητήματα τους απασχολούν, είτε έχει να κάνει με τη διακοπή ύλαξης, είτε έχει να κάνει με τα υπερχρεωμένα νοικοκυριά. Μιλούμε για την αντιμετώπιση της ανεργίας και το άνοιγμα των νέων θέσεων εργασίας με αξιοποίηση των προγραμμάτων του ΕΣΠΑ, με λειτουργία στο Δήμο Γραφείο που θα παρέχει αυτή την στήριξη σε νέους επιχειρηματίες ώστε να μπορέσουν να υποφεληθούν από τα προγράμματα του ΕΣΠΑ, για αναβάθμιση της τοπικής αγοράς και ανάπτυξη που θα μπορέσει να δώσει νέες θέσεις εργασίας, με εκπτωτικά προγράμματα, με προσφορές σε ειδικές κατηγορίες πολιτών και πάντοτε με τη στήριξη του Δήμου. Μάλιστα, στην κατεύθυνση της κοινωνικής πολιτικής έχουμε αναπτύξει και μια σειρά από δράσεις. Τελευταία κάναμε μια θεματική με κυρίαρχο θέμα την πρωτοβάθμια περίθαλψη, όπου προέκυψε και πρόταση για πολυδύναμο κέντρο υγείας 24 ώρες λειτουργίας, διότι οι υπηρεσίες οι οποίες παρέχονται τώρα στο ΝΕΟΠΗ, στο Γαλάτσι, είναι πάρα πολύ λίγες και αφενός και αφετέρου ότι υπάρχουν και νοσοκομεία τα οποία λειτουργούσαν στα Πατήσια, τα οποία είτε κλείνουν είτε υπολειτουργούν. Άρα λοιπόν ο πρώτος άξονας μας είναι η κοινωνική πολιτική. Είναι η ανακούφιση λοιπόν των πολιτών, η ανακούφιση των δημοτών σε ό,τι έχει να κάνει κυρίως με τις παροχές. Μιλάμε για εφαρμογή κοινωνικών τιμολογίων στα ανταποδοτικά τέλη, για μείωση μέχρι και κατάργηση των τροφίων στους παιδικούς σταθμούς. Θα πάμε, μας αναπτύξατε ποιοι είναι οι στόχοι σας σε ό,τι αφορά στην κοινωνική πολιτική του Δήμου. Θα πάμε σε ένα πολύ σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα και θα επιστρέψουμε με τους άλλους δύο άξονες που έχετε στο πρόγραμμά σας. Μιλάμε με τον κύριο Μαγκανάρη, είναι υποψήφιος δήμαρχος Γαλατσίου. Πάμε σε ένα διάλειμμα και επιστρέφουμε.